Πρόεδρε, πριν εκλεγώ μέλος του Κοινοβουλίου, απορούσα πολλές φορές για διατάξεις οι οποίες με αεροπλανικό τρόπο εισάγονταν στην νομοθεσία. Αναζητούσα με πολύ μεγάλη επιμονή στα πρακτικά της Βουλής τι είχε υποθεί και τι είχε συζητηθεί για αυτές τις διατάξεις και πολύ συχνά δεν έβρισκα τίποτε. Είναι όμως πια ευεξήγητο το γεγονός και είναι τεχνική σας. Είναι τεχνική και της κυβέρνησής σας, κύριε Υπουργέ. Έχετε πετύχει να εισάγετε πολυνομοσχέδια, νομοσχέδια τέρατα, νομοσχέδια σκούπες και να μην μπορούν να τοποθετηθούν οι βουλευτές για πάρα πολλά από αυτά. Φερρυππίν, για το προκείμενο νομοσχέδιο πετύχατε να μην συζητηθούν οι ιδιαίτερα ύποπτες διατάξεις που φέρνετε για την αλλαγή στον τρόπο τοποθέτησης και προαγωγής των δικαστών, να μην συζητηθούν οι ιδιαίτερα ύποπτες διατάξεις που φέρνετε για τη δημιουργία 4 ταχυτήτων ποινικών τμήματων, να μην συζητηθούν οι διατάξεις που φέρνετε για την διαμοιάς κατάργηση μεταβατικών εδρών, ειρηνοδικείων, μονομελών πρωτοδικείων, αλλά και διοικητικών πρωτοδικείων που θα αλλάξει άρδιν τις ζωές των συμπολιτών μας σε όλη την επικράτεια. Να μην συζητηθεί το έργο του Γραφείου του Οικονομικού Εισαγγελέως που θέλετε μεν να επικουρήσετε, αλλά όταν δεν σας εξυπηρετούν οι ενέργειές του, βάζετε προσκόμματα. Είχαμε δει πώς έπεσαν θύματα αυτών των προσκομμάτων οι προηγούμενοι οικονομικοί εισαγγελείς όταν ερευνούσαν την υπόθεση των CDS, την υπόθεση του Μνημονίου, την υπόθεση της Λίστας Λαγκάρντ. Είδαμε και πώς έπεσαν θύματά σας οι εισαγγελείς διαφθοράς όταν ερεύνησαν και διαβίβασαν στη Βουλή τα πρακτικά και την δικογραφία που σχηματίστηκε κατόπιν προκαταρκτικής εξέτασης για την υπόθεση των υποβρυχίων που ανέδειξε ενδεχόμενες ποινικές ευθύνες των κυρίων Βενιζέλου και Παπακοσταντίνου. Πάρα πολλά λοιπόν πετυχαίνετε να μην συζητηθούν. Πετυχαίνετε να μην συζητηθούν οι ύποπτες διατάξεις που φέρνετε για την αλλαγή της διαδικασίας ενώπιον του Συμβουλίου της Επικρατείας, ούτως ώστε να εξυπηρετήσετε θυγόμενους από αιτήσεις ακυρώσεως που εκκρεμούν και τώρα ενώπιον του Συμβουλίου της Επικρατείας. Πετυχαίνεται να μην συζητηθεί το γεγονός ότι παρεμβαίνετε στο ελεγκτικό συνέδριο, που θυμίζω και υπενθυμίζω ότι είναι εκείνο το δικαστήριο που ελέγχει και κάνει προσυμβατικό έλεγχο στις εκταμιεύσεις και στις συμβάσεις. Πετυχαίνεται επίσης να μην συζητηθούν ειδικότερες διατάξεις για τον κώδικα διοικητικής δικονομίας και το Προεδρικό Διάταγμα 18 του 1989. Για τις τροπολογίες που εκ προθέσμως εισήλθαν στη συζήτηση και αυτές για να μην συζητηθούν, έχω να πω ότι είναι εκπρόθεσμες. Το Προεδρείο είναι συλλογικά υπεύθυνο και ατομικά ο Πρόεδρος, ο οποίος επέτρεψε να αρχίσει η συζήτησή τους, ενώ είναι εκπρόθεσμες. Και κανονικά δεν θα πρέπει επ' αυτών να διενεργηθεί ούτε καν ψηφοφορία. Έχοντας πει αυτά, εισέρχομαι στο κυρίως κομμάτι του νομοσχεδίου που φέρατε, σε αυτό που καθόρισε και τον τίτλο του και αφορά τις τροποποιήσεις του σοφρονιστικού κώδικα, του ποινικού κώδικα και του κώδικα ποινικής δικονομίας. Έγινε γνωστό το νομοσχέδιό σας ως το νομοσχέδιο για τις φυλακές υψίστης ασφαλείας. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι αυτό που επιδιώκετε να δημιουργήσετε είναι συνθήκες υψίστης ανασφάλειας. Υψίστης ανασφάλειας για τους ανθρώπους που βρίσκονται κρατούμενοι υπό άθλιες συνθήκες, κατά παραβίαση των συνταγματικών και υπερνομοθετικών προστατευόμενων δικαιωμάτων τους. Συνθήκες όμως υψίστης ανασφάλειας και για τον κάθε πολίτη ο οποίος μπορεί να βρεθεί στοχοποιούμενος από την πολιτική σας και αντιμετωπιζόμενος ως εσωτερικός εχθρός.
Είναι γνωστό ότι επιθυμείτε να βαφτίζετε εγκληματίες ή τρομοκράτες ή εσωτερικό εχθρό εκείνους οι οποίοι αντιλέγουν και ανθίστανται στην πολιτική σας. Είναι γνωστό ότι επιχειρείτε να ποινικοποιήσετε τα κινήματα και το έχετε κάνει με τον πιο εξόφθαλμο και προκλητικό και προσβλητικό τρόπο στις Σκουριές Χαλκιδικής, όπου αντιμετωπίζεται ένας ολόκληρος πληθυσμός ως ιονή τρομοκρατική οργάνωση. Είναι ακόμη γνωστό, κύριε Υπουργέ, ότι υπάρχουν πολιτικοί χώροι τους οποίους στοχοποιείτε και ποινικοποιείτε όχι για τη δράση τους, όχι για ενέργειες, αλλά για την πολιτική τους άποψη. Και αυτό, σας το είπα ξανά, είναι μια πρακτική μιας κυβέρνησης όχι δυνατής, αλλά αδύναμης. Μιας κυβέρνησης έμφοβης απέναντι στην κοινωνία και όχι απέναντι στο έγκλημα. Φοβάστε την κοινωνία και δεν μπορείτε να συνδιαλεχθείτε μαζί της. Και γι' αυτό φέρνετε αυτό το τρομοκρατικό νομοσχέδιο, ουσιαστικά για να πειθαναγκάσετε τους μεν πολίτες να μην εξοργίζονται και να μην εξανίστανται και να μην επαναστατούν κατά της πολιτικής σας, αφετέρου τους κρατουμένους να μην διεκδικούν τα στοιχειώδη και θεμελιώδη δικαιώματά τους, ιδεμή μπορεί να βρεθούν πεταμένοι σε αυτές τις μαύρες τρύπες της νομιμότητας που δημιουργείται, σε αυτά τα λευκά κελιά, ως ζωντανοί νεκροί, χωρίς ελπίδα, για απροσδιόριστο διάστημα, εγκαταλελειμμένοι στις βουλές επιτροπών, τις οποίες εσείς δημιουργείτε κατά το δοκούν και οι οποίες δεν παρέχουν κανένα, μα κανένα εχέγγυο αντικειμενικής κρίσης και ανθρωπιστικής αντιμετώπισης για τους ανθρώπους που βρίσκονται υπό την προστασία σας. Δεν είπατε τίποτε, και γι' αυτό θα αναφερθώ, στο πού θεμελιώνετε αυτές τις διατάξεις που φέρνετε. Έχετε κάποια μελέτη η οποία λέει ότι όσοι διέπραξαν ή κατηγορούνται ότι διέπραξαν αδικήματα του 134, του 135, του 187α ή εν σχέση με το 187 μόνον αδικήματα του 299 και του 380 παράγραφος 2, μόνον αυτοί είναι κίνδυνοι κατά την άποψή σας για την ασφάλεια των φυλακών. Έχετε κάποια ευρήματα και κάποια γεγονότα που δικαιολογούν αυτήν σας την νομοθετική πρωτοβουλία? Γιατί δεν τα θέσατε ένα χρόνο που συζητείται ο σοφρονιστικός κώδικας στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής, η οποία παρήγαγε ομόφωνο πόρισμα? Γιατί δεν τα θέσατε? Έχετε κάποια ευρήματα τα οποία λένε ότι η ελληνική αστυνομία είναι καταλληλότερη για να φυλάσει τις φυλακές, αλλά και για να εισέρχεται εντός τους για συγκεκριμένες ενέργειες συνοδείας, φρούρησης, νοσηλείας? Η ελληνική αστυνομία, οι εκπρόσωποι των αστυνομικών είπαν ότι είναι εντελώς απαράδεκτες αυτές οι ρυθμίσεις που φέρνετε. Έχετε κάποια νομιμοποίηση για να φέρνετε την παράγραφο 4 του άρθρου 1 που έχει πια, του άρθρου 2 με συγχωρείτε, με την οποία δίνεται λευκή επιταγή οπλοχρησίας σε αστυνομικούς και εξωτερικούς φρουρούς κατά παρέκκληση από τις κείμενες διατάξεις κλιμάκωσης της χρήσης όπλου? Ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης και Προστασίας του Πολίτη δεν ήρθε καν να υποστηρίξει αυτή την πρωτοβουλία, η οποία υπογράφεται από τον προκάτοχό του. Σε ό,τι αφορά την ανασχηματιστή σε κυβέρνησή σας, δεν υπάρχει υιοθέτηση. Ούτε έχει έρθει ο αρμόδιος υπουργός προκειμένου να υιοθετήσει αυτά τα οποία φέρνετε. Έχετε, κύριε Αθανασίου, κάποια συγκεκριμένη εισήγηση και από ποιον, η οποία λέει ότι αν κλείσετε ανθρώπους για 2 χρόνια χωρίς δικαιώματα, με περιορισμό του δικαιώματος επισκεπτηρίου, με περιορισμό έως στραγγαλισμό του δικαιώματος επικοινωνίας, με απαγόρευση χορήγησης αδειών, με διακύβευση ακόμη και του δικαιώματος στην εργασία, έχετε κάποια εισήγηση η οποία σας λέει ότι έτσι θα επιτύχετε καλύτερη επανένταξη?
Κύριε Υπουργέ, εσείς να ντρέπεστε. Εσείς να ντρέπεστε με όλα όσα έχετε φέρει και όλα όσα μεθοδεύετε να φέρετε, αλλά και όσα μεθοδεύετε να μην έρχονται στη Βουλή, εξυπηρετώντας τον έναν και τον άλλον και τους εαυτούς σας. Για σας μιλώ. Για εσάς μιλώ και μην με διακόψετε ξανά. Όσο για τη διάταξη με την οποία φέρνετε ειδική μεταχείριση, ειδική διάκριση υπέρ του εισαγγελέως του Αρείου Πάγου, θα σας έλεγα να πάψετε αυτές τις διατάξεις με τις οποίες ξεδιάντροπα επιδεικνύεται το γεγονός ότι διατηρείτε σχέσεις που δεν δικαιολογούνται από το Σύνταγμά μας με τη δικαστική εξουσία. Θα σας έλεγα ακόμη ότι οφείλατε να έχετε αποσύρει την κατάπτυστη διάταξη με την οποία θέλετε να θέτετε διευθυντές φυλακών, συνταξιούχους γενικά τώρα μας λέτε του δημοσίου, πλην όμως αποκαλύψατε την πραγματική σας πρόθεση που είναι η συνταξιοδοτική αποκατάσταση των συναδέλφων σας, δικαστών και εισαγγελέων, καθώς επίσης αξιωματικών της ελληνικής αστυνομίας, σύμφωνα με την αρχική διατύπωση της διάταξης που φέρατε. Στο άρθρο 5 έχετε διαλάβει μία ειδική διάταξη με την οποία παραβιάζετε τα θεμελιώδη δικαιώματα των κατηγορουμένων που αφορούν το δικαίωμα γνώσης των στοιχείων κάθε κατηγορουμένου εναντίον του. Θεσπίζεται μια ειδική διαδικασία υπέρ του καταδότη και περιβάλλεται με απόρριτο την έκθεση ένορκης εξέτασης που συντάσσεται από εκείνος ο οποίος αποκαλύπτει, όπως μας λέτε, την εγκληματική οργάνωση για τον οποίο προβλέπεται και ειδική διαδικασία αποφυλάκησης, όχι όμως διαδικασία γνώσης για εκείνον κατά του οποίου καταθέτει. Οι διατάξεις των άρθρων 9 και 10 που τώρα πια έχουν αναρυθμιθεί σε 8 και 9 είναι διατάξεις αμφισβήτησης. Κύριε Πρόεδρε, έχω 3 λεπτά. Κοντοπούλου, τι να σας πω τώρα εγώ. Πείτε μου πόσο χρόνο έχω. Το επόμενο στάδιο είναι να πούμε, μιλάει ο καθένας όσο θέλει. Όχι, δεν θα μιλήσω όσο θέλω, πείτε μου πόσο χρόνο έχω. Κάναμε πριν μία συμφωνία. Εάν δεν μπορεί να διηθεί η συμφωνία... Ολοκλήρωσε, κύριε Πρόεδρε, να μην τοποθετηθώ για τα υπόλοιπα άρθρα.